Και γεια σας παιδιά, σήμερα δούμε ένα τρομακτικό βίντεο που κάνει μύθι. Αλλά άμα είσαστε καινούργοι κάντε μια εγγραφή και ένα like. Και εμείς πάμε στο βίντεο για να το δούμε. Είναι καλό? Ναι, να το. Για να δούμε. Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, Τσέμιφρα εδώ και σήμερα θα δούμε τους πιο τρομακτικούς μύθους στο Minecraft. Ο πρώτος τρομακτικός μύθος για σήμερα είναι ο Νουλ. Ο Νουλ είναι μια πολύ τρομακτική φιγούρα στο Minecraft, μπορεί να σε καθαρίσει, να σε εξαφανίσει και σήμερα θα δούμε αν ισχύει. Για να τεστάρουμε αυτό το μύθο πρέπει να πάμε single player. Πρέπει να πάω εδώ πέρα να πατήσουμε hardcore, στο seed να γράψουμε no escape. Φύγαμε. Λέτε να είναι τρομακτικό. Αυτό που θέλω από εσάς, γιατί δεν ξέρω τι θα συναντήσω σε αυτό το βίντεο, είναι να κάνετε τώρα μια εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι. Πραγματικά δεν μπορώ να βρω κάτι περίεργο. Πάει έτσι αυτός ο villager. Και γιατί με κοιτάει? Αυτό είναι πολύ περίεργο villager. Θα σε λέω. Σήμερα θα σε λέω Γιώργο. Γεια σου, Γιωργάρα. Μήπως έχεις δει εδώ πέρα κανέναν τρομακτικό κυρίο? Ναι ή όχι? Φίλε, έχεις δει κανέναν? Προπηδάει. Όχι. Ω! Παιδιά, με καταλαβαίνει! Αυτός ο villager με καταλαβαίνει! Περίμενε εδώ. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά αυτό μάγκες είναι ένα απλό φυσιολογικό χωριό που δεν έχει τίποτα. Απλά δεν έχει τίποτα. Οκ. Απλά θα κάνω τα στραβά μάτια και θα παίξω κανονικότητα survival, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο. Και νομίζω αυτό ήτανε. Και. Πού πήγε ο villager με το περίεργο καπέλο? Φίλε, ναι, εξαφανίστηκε. Και ένα πρόβατο που νιαουρίζει. Δεν νιαουρίζει το πρόβατο, παιδιά. Κανονικότατα tools. Τώρα είμαστε έτοιμοι να επιβιώσουμε. Δεν υπάρχει κανείς στο village. Μέχρι πριν λίγο ήταν γεμάτο. Θα χτυπήσω το κουδούνι, μπας και έρθει κάποιος. Μ' ακούει κανείς? Προφανώς και θα μαζεύω iron γιατί το χρειάζομαι για να επιβιώσω. Τι ήταν αυτό? Απλά θα φύγω από εδώ, θα φτιάξω το σπίτι που πάντα ήθελα. Και όπως βλέπετε έμειναν λίγα τελευταία blocks. Είναι κάτι απλό για να επιβιώσω. Είναι κάτι τέλειο για να επιβιώσω. Αυτός ο μύθος λέγεται το Blood Golem. Είναι ένα τεράστιο, κόκκινο, περίεργο, κακό golem. Πρέπει να πας σε έναν κόσμο που να είναι hardcore και να το ονομάσεις The Blood Golem. Μην ξεχάσετε, πρέπει να είναι hardcore. Θα ανοίξουμε το LAN, θα ανοίξουμε τα cheats και πρέπει να κάνουμε ένα slash kill τον εαυτό μας. Τώρα θα πατήσουμε Spectate World. Και εφόσον έχουμε ανοίξει ήδη τα cheats, μπορούμε να ξαναμπούμε στο Creative. Τώρα ο κόσμος που έχουμε στο Minecraft μας θεωρεί ότι είμαστε νεκροί. Δεν υπάρχουμε σε αυτόν τον κόσμο αντικειμενικά. Μόλις τον μπαγκάραμε. Και είναι ο μόνος τρόπος να βρούμε τον Blood Golem. Θα κάνουμε ένα locate village αρχικά. Ωραία, έχω έρθει σε ένα village, αλλά βλέπω ένα κανονικότατο golem. Είναι απλά κανονικό, δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, δεν έχει τίποτα. Κι άλλο golem, το χτυπήσουμε και λίγο έτσι. Υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα όμως να βρούμε το Blood Golem στο Nether. Παίρνουμε obsidian, φτιάχνουμε ένα απλό portal και φτάσαμε στο Nether. Θα πάρω iron, carved pumpkin. Πρώτο, ok. Θα κάνω άλλο ένα απλό golem. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί. Δεν έχω ιδέα, αλήθεια. Θα κάνω άλλο ένα, θα βγάλω άλλο ένα. Δεν υπάρχει αυτός ο μύθος. Αρχίζω και νομίζω ότι είναι ψεύτικο. Απλά μου τα σπονάρει έτσι, δεν έχω ιδέα. Απλά θα επιστρέψω πίσω. Όλα αυτά είναι βλακίες. Σε υποδεχόμαστε με νέα δυνατή προσφορά γνωριμίας. Στο Bet Shop, στο παιχνίδι όλων των παιχνιδιών. Βλακίες. Και βλέπετε και εσείς αυτό πίσω, γιατί έχει έναν δρόμο με. Αυτά δεν ήταν πριν εδώ. Ούτε αυτό το πράγμα σαν κακό χτισμένο κάλια πηγάδι. Να πηδήξω μέσα. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και θα το ρισκάρω. Φύγαμε. Δεν συμβαίνει τίποτα. Δεν συμβαίνει. Όπα ρε. Μάγκες, για κάποιο λόγο κουνιούνται όλα. Θα βγω έξω. Δεν γίνεται. Μ' ακούτε κι εσείς? Όλα τα golems έγιναν κόκκινα. Το βλέπετε? Ή το βλέπω μόνο εγώ? Να το. Μάγκες, είναι τεράστιο. Λοιπόν, μάγκες, θα το ρισκάρω. Θα το χτυπήσω. Με έβγαλε με ένα hit. Παιδιά, δεν ξέρω τι φάση. Όσο εσείς βλέπετε αυτό το βίντεο, το printer crew μου έστειλε αυτές τις δύο τέλειες Minecraft κούπες. Αυτή εδώ είναι μια κούπα που έχει τον Steve με ένα crossbow και μια μέλισσα. Και εδώ είναι ο Steve με την Alex που κρατάνε ένα sword και ένα pickaxe. Έχει και ένα σκύλο δίπλα. Ευχαριστώ πολύ το printer crew για αυτά τα τέλεια δώρα. Αν σας αρέσουν και εσάς, πατήστε τα links κάτω στην περιγραφή για να τις πάρετε και εσείς. Ο επόμενος μύθος λέγεται Entity 303 και τον βρίσκεις μόνο στο Bedrock. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω Bedrock. Απλά πατάς play, να πατάς εδώ World Seed και το μυστικό seed είναι 289-849-025. Αυτό εδώ είναι το πρώτο seed που εμφανίστηκε το Entity 303. Προς το παρόν δεν βλέπω κάτι περίεργο. Να σημειωθεί ότι ο Entity 303 δούλευε στην εταιρεία του Minecraft την Mojang. Αλλά ο δημιουργός του Minecraft ή αλλιώς Notch τον απέλυσε και κανείς δεν ξέρει γιατί. Είναι απλά ένας normal κόσμος. Η αλήθεια δεν θα ήθελα να πετάω.
Αλλά λένε ότι μπορείς να δεις πολύ περίεργα πράγματα στο πώς φτιάχνεται ο κόσμος. Λένε ότι υπάρχει περίεργο spawning. Αλλά εγώ δεν βλέπω πραγματικά τίποτα περίεργο. Μάγκες, πραγματικά νομίζω με κοροϊδεύουνε. Ο επόμενος τρομακτικός μύθος λέγεται Villar. Ουσιαστικά για να το συναντήσεις πρέπει να γράψεις, να μπεις σε ένα σερβερ που λέγεται villar.net και λένε ότι αυτό το σερβερ είναι. Για να το δούμε. Από την αρχή. Την εταιρεία του Minecraft, την Mojang. Αλλά ο δημιουργός του Minecraft ή αλλιώς Notch τον απέλησε και κανείς δεν ξέρει γιατί. Είναι απλά ένας normal κόσμος. Η αλήθεια δεν θα ήθελα να πετάω. Αλλά λένε ότι μπορείς να δεις πολύ περίεργα πράγματα στο πώς φτιάχνεται ο κόσμος. Λένε ότι υπάρχει περίεργο spawning. Αλλά εγώ δεν βλέπω πραγματικά τίποτα περίεργο. Μάγκες, πραγματικά νομίζω με κοροϊδεύουνε. Ο επόμενος τρομακτικός μύθος λέγεται Villar. Ουσιαστικά για να το συναντήσεις πρέπει να γράψεις, να μπεις σε ένα σερβερ που λέγεται villar.net και λένε ότι αυτό το σερβερ είναι ένας πολύ καταραμένος Minecraft σερβερ. Εγώ δεν βλέπω κάτι καταραμένο. Το μόνο που βλέπω είναι γουρουνάκια και κοτοπουλάκια. Τέλος πάντων, πρέπει να βρούμε villagers. Μόλις βρήκα ένα village και είναι απλά φυσιολογικό, δεν έχει τίποτα κακό. Έχει, ένας κανονικό villager και εκεί άλλο ένα κανονικό villager και μια γάτα. Αλλά λένε ότι για να σου επιτεθεί αυτός ο villager ή για να έρθει σε επαφή μαζί σου πρέπει να κάνεις κάτι πάρα πολύ κακό. Εγώ πιστεύω ο καλύτερος τρόπος για να κάνεις κάτι πάρα πολύ κακό, αποφάσισα να φτιάξω μια πισίνα με λάβα. Θα πάρω ένα villager spawn egg και απλά θα τα σπονάρω. Θα σκοτώσω όλους τους villager, απλά θα τους θυσιάσω στη λάβα. Και απλά φεύγουν έξω και καίγονται. Δεν συμβαίνει απολύτως τίποτα. Νομίζω μας τρολάρουν και εδώ. Είναι κανείς εδώ? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί λένε ότι είναι καταραμένο. Μάγκες, απλά ήθελα να σας μιλήσω και είδα κάποιον να μπαίνει εκεί μέσα. Αλήθεια τον είδα. Μάγκες, τορκίζομαι ότι είδα κάποιον να μπαίνει εδώ μέσα. Μάγκες, δεν ξέρω γιατί τα λένε αυτά τα πράγματα. Δεν έχω ιδέα, πραγματικά. Ακούσατε κι εσείς την πόρτα να κλείνει ή μόνο εγώ? Εγώ την άκουσα 1000%, να ξέρετε. Άνοιξε μπροστά μου, μάγκες. Έχουμε τρελαθεί τελείως. Φεύγω από εδώ, πάω να φύγω από εδώ πέρα. Μάγκες, ορκίζομαι πως είδα κάποιον εδώ πέρα. Αλήθεια σας λέω. Κάποιος είναι εκεί μέσα. Να μπω, δεν ξέρω τι να κάνω. Επειδή φοβάμαι αλήθεια, το μόνο που θέλω να κάνετε είναι να σπάσετε το κουμπί του like. Λοιπόν, ωραία, θα μπω. Δεν φοβάμαι. Θα μπω μέσα. Απλά θα μπω μέσα. Και είναι όντως κάποιος. Και. Φωνής. Απλά μου έκλεισε την πόρτα και με πέταξε έξω. Δεν ξέρω τι φάση. Με πέταξε και από το σερβερ. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται. Επέστρεψα πίσω στο σερβερ μου και απλά βλέπω 5-6 σερβερ να λένε σε βλέπω και ότι δεν μπορώ να συνδεθώ. Πάμε στον επόμενο μύθο. Ήρθε η ώρα για το πιο τρομακτικό μύθο από όλους. Όλοι όσοι παίζετε Minecraft έχετε ακουστά τον Herobrine. Ο πιο τρομακτικός μύθος σε ολόκληρο το Minecraft. Κάτι έριξα. Έξω το χυμό μου. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να ανοίξουμε το single player και να γράψεις εδώ στο seed generator no return. Αυτό στα ελληνικά σημαίνει ότι δεν υπάρχει επιστροφή. Σοβαρεύουν τα πράγματα. Και πραγματικά δεν έχω ιδέα τι θα γίνει. Θέλω να κάνετε τώρα μία εγγραφή γιατί δεν ξέρω πώς θα καταλήξει αυτό το πράγμα. Τι πιστεύετε, υπάρχει ή όχι ο Herobrine? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Οκ, απλά είμαι σε μια έρημο, δεν παίζει θέμα. Αλλά πρέπει να σας ενημερώσω. Για να λειτουργήσει αυτό το πράγμα πρέπει να κάνετε το εξής. Πρέπει να ανοίξετε τις ρυθμίσεις, να βάλετε το render distance στα 2 chunk και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Πάρα πολύ περίεργο, δεν βλέπω και ολικά τίποτα. Γιατί βράδιασε ξαφνικά, δεν έκανα αλήθεια τίποτα. Πραγματικά δεν έχω κάνει τίποτα. Αν πατήσω εδώ που λέει Open to LAN, τα cheats είναι off. Αλλά χρειάζεται κάτι έξτρα. Έχω ακούσει πως άμα ενεργοποιήσουμε όμως τα cheats, υπάρχει κάτι πολύ καταραμένο. Το Disk 11. Άμα πάρω το τζούπο και το βάλω μέσα, είναι το πιο ανατριχιαστικό πράγμα που μπορείτε να ακούσετε στο Minecraft. Ωραία, δεν μπορώ να το ακούω. Αλλά μην νομίζετε ότι τη γλίτωσα. Για να δουλέψει αυτό πρέπει να ακούσουμε το Disk 11 ανάποδα. Γιατί υπάρχει μπροστά μου ένα Desert Temple. Ναι, και μετά αλλάζει σε ζούγκλα. Απλά θα μπω μέσα. Βασικά θα πάμε αρκετά να πω την αλήθεια. Καλά, εγώ θα κάτσω creative, δεν με νοιάζει. Προφανώς και έχει chest κάτω, σε κάθε πυραμίδα έχει chest. Δεν μπορώ, με έχει ανατριχιάσει αυτή η μουσική που ακούω. Πραγματικά πάω σε αυτό γιατί από κάτω πάντα έχει TNT και το ξέρουμε. Εδώ πέρα τα chest είναι άδεια για κάποιο λόγο. Δεν έχω ιδέα. Πάω να φύγω, μάγκες. Δεν υπάρχει αυτό. Το είδατε κι εσείς αυτό, έτσι? Δεν το είδα μόνο εγώ, το είδατε κι εσείς αυτό το πράγμα. Πάω να φύγω από εδώ. Δεν μπορώ να ακούω όλη αυτή την αντριχιαστική μουσική. Ξαφνικά απλά υπάρχει ένα δάσος. Μάγκες, δεν βγάζει λογική. Κάποιο λόγο η μουσική αυτή ακόμα με ακολουθεί. Το έβαλα πριν και ακόμα με ακολουθεί. Δεν σταματάει να παίζει. Όχι, δεν φοβάμαι, δεν θα φύγω. Μάγκες, το είδατε και εσείς αυτό, είδα και εγώ αυτό. Είδα τον Herobrine. Απλά ξεκίνησε να βρέχει. Έχω πει απλά creative γιατί δεν γίνεται άλλο αυτό.
Τι είναι αυτό? Τι βλέπετε και σε αυτή τη μπλε πόρτα μέσα στη μέση του δάσους? Τόρτς εδώ πέρα. Απλά το σπάσα. Εκεί που πάω να ανοίξω την πόρτα, απλά σταμάτησε η βροχή. Απλά να την ανοίξω. 3, 2, 1. Είναι απλά κάτι πάρα πολύ περίεργο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι βλέπω, να πω την αλήθεια. Απλά θα μπω μέσα. Ωραία, ωραία. 1, 2, 3. Γιατί βρίσκομαι στο end και γιατί υπάρχει η μπάρα του End Dragon και αυτή η πινακίδα μου λέει Don't go down, που σημαίνει μην πας κάτω. Εγώ όμως θα πάω κάτω, γιατί δεν φοβάμαι τίποτα. Don't look back. Μην κοιτάξεις πίσω, λέει. Κάτι αυτό. Απλά θα κοιτάξω. Έχει απλά δέντρα που κάθονται μόνα τους. Δεν ξέρω πραγματικά γιατί είναι τοποθετημένα μέσα στη μέση του end. Μήπως μου κάνουνε φάρση και τα βάλε κάποιος απλά στο creative? Με τρολάρετε! Μάγκες, δεν έχω ιδέα τι συμβαίνει. Έχει καταραστεί ο Herobrine, το πιστεύω. Μάγκες, το end 3.03. Δεν έχω ιδέα. Μάγκες, δεν γίνεται. Κλείνω το Minecraft. Δεν μπορώ άλλο. Ίσως είναι η πιο τρομακτική μύθη που έχω δει. Like, εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι. Αυτό ήθελα να σου πω. Γεια σας.